Για να έχουμε υγεία και δύναμη όμως και να παραμένουμε στην πρώτη γραμμή, όπως είπε και ο κύριος Παπουτζής, που τον είδαμε προηγουμένως να ανεβαίνει επάνω σε μηχανήματα έργων. Ευχόμαστε πως θα δούμε σύντομα και υπουργούς να ανεβαίνουν επίσης σε άλλα μηχανήματα έργων, όχι όμως για να φτιάχνουν φράχτες στον Εύρο, αλλά για να οργανώνουν την ουσιαστική αντιπλημμυρική θωράκιση του νομού μπροστά σε όλα αυτά τα φαινόμενα τα οποία παρακολουθούμε σχεδόν κάθε χρόνο στον ακριτικότερο νομό της Ελλάδας και στα σύνορα βεβαίως της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πάμε να καλησπερίσουμε αμέσως τώρα τον Δήμαρχο του Σουφλίου, τον κύριο Βαγγέλη Πουλιό, ο οποίος είναι στην γραμμή μας και με τον οποίο πριν από λίγες μέρες, όταν είχαμε τις έντονες χιονοπτώσεις, μας τον ακούγαμε να λέει, να ανησυχεί ο ίδιος εδώ στην Δέλτα Τηλεόραση για το ενδεχόμενο και στον Status Radio, για το ενδεχόμενο να αντιμετωπίσουμε πλημμυρικά φαινόμενα σύντομα. Να λοιπόν που δεν διαψεύστηκε. Κύριε Δήμαρχε, καλησπέρα. Πολύ καλησπέρα σας. Δεν έλεγα να κερδίσω κανένα λαχείο. Ναι. Αυτό δυστυχώς είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το δείτε εσείς ο ίδιος. Η ουσία πάντως είναι ότι το λαχείο το οποίο έχει ο Εύρος στα χέρια του ούτε το λίγοντα κερδίζει και ούτε και στο λίγοντα έχουμε τα κονδύλια τα οποία χρειάζονται, κύριε Δήμαρχε, προκειμένου να αποκτήσουμε επιτέλους ένα ενιαίο αμυντικό αντιπλημμυρικό δίκτυο προστασίας. Αυτό δεν είναι το ζητούμενο σήμερα πια για μία ακόμη φορά? Πραγματικά ήμουν τώρα πριν από λίγο στην Ρωσιάδα και στο Ρουμένιο πήγα μία έτσι να δω αυτό που ήθελα να δω, αν πραγματικά αληθεύουν αυτά που λέγονται για τις ποσότητες νερού, και ένιωσα μία ιδέα, γιατί πέρασα από το Πίθιο και από το Πραγκί και είδα το ίδιο έργο το οποίο βλέπω εδώ και 20 χρόνια. Πάλι μηχανήματα έκαναν παρεμβάσεις στο Πίθιο, στο Πραγκί και ούτω καθεξής. Και φτάσαμε μέχρι την Ρωσιάδα και εκεί διαπιστώσαμε πραγματικά αυτά που ακούσαμε. Έχουμε πανικοβληθεί. Σήμερα τι συμβαίνει, αυτήν την ώρα τι συμβαίνει στο ύψος των Λαβάρων, κύριε Δήμαρχε? Στο ύψος των Λαβάρων υπάρχει ησυχία αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχει κανένας φόβος. Οι κάτοικοι όμως, οφείλω να πω ότι μόνο που άκουσαν ότι έρχονται τα νερά, τρεις οικογένειες ήδη άρχισαν να κάνουν μετακόμιση των οικοσκευών. Αυτό καταλαβαίνετε τι σημαίνει για αυτούς τους ανθρώπους. Δεν αντέχουμε ακόμα μία φορά να πλημμυρίσουν τα Λάβαρα. Αλλά αυτό όμως δεν συμβαίνει μόνο στα Λάβαρα. Οι ποσότητες που ακούσαμε, μιλάνε οι Βούλγαροι για 1800 κυβικά το δευτερόλεπτο. Αν λένε οι Βούλγαροι 1800 κυβικά, εσείς πέστε 2200 και, γιατί αυτού κρατάνε μία πίσινη για να μην εκτεθούν, γιατί τόσο καιρό που έπρεπε να αφήσουν νερά δεν άφηναν. Και υπόψη να σας γνωρίσω ότι το νερό αυτό της λίμνης που έχει... Της τεχνητής λίμνης, το φράγμα της οποίας έσπασε αυτό σήμερα. Αυτό το νερό δεν είναι φτάσει στην Ελλάδα. Δεν έφτασε στον Εύρο. Ναι. Αυτό το νερό αυτή τη στιγμή που έσπασε το φράγμα το ανάγχωμα του Ορμενίου και πλημμύρισε τα δίκια, είναι από το πρώτο φράγμα της Βουλγαρίας που αφήνουν τα νερά. Από το φράγμα του Ιβαϊλόβγκραντ εννοείται. Μπράβο, ακριβώς. Ναι. Το οποίο υπερχυλίζει ήδη. Ναι, υπάρχουν άλλα δύο φράγματα που είναι μεγαλύτερα, πιο πάνω από το φράγμα του Ιβαϊλόβγκραντ στη Βουλγαρία. Έτσι ακριβώς. Και τώρα από μια πληροφορία που είχαμε επικοινωνήσει κάποιον στην Βουλγαρία, μου λέει ακόμα μια λίμνη είναι έτοιμη να σπάσει. Πολύ μεγαλύτερα από αυτή που έχει σπάσει. Ο Άρδας είναι γεμάτος. Ο Αστροπόδημος είναι γεμάτος. Πραγματικά δεν ξέρω τι να σκεφτώ τόσα χρόνια. Ακούω για νερά. Και όταν μου λένε ότι τα νερά είναι διπλάσια από το 2006, χωρίς να θέλω να τρομοκρατήσω κανέναν, ούτε τους ανθρώπους που με ακούν, τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά. Μάλιστα. Πάρα πολύ σοβαρά. Κύριε Δήμαρχε, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Πάμε παρακαλώ να συνομιλήσουμε αμέσως τώρα με την Αντιπεριφερειάρχη του Εύρου, την κυρία Γεωργία Νικολάου, η οποία είναι στο τηλεφωνό μας. Κύριε Νικολάου, καλησπέρα. Εντάξει. Ωραία. Καλησπέρα, ναι, κύριε Νικολάου, είστε στον αέρα. Ναι. Κύριε Νικολάου, μας ακούτε? Ναι, ναι, ναι. Είμαστε ήδη στον αέρα. Βρισκόσαστε στην περιοχή της Ορεστιάδας αυτή τη στιγμή? Σταύρο, είμαστε στο Ορμένιο αυτή τη στιγμή. Στο Ορμένιο. Όπου. Πώς διαγράφεται η κατάσταση που γίνεται εκεί? Είναι προληπτικά για να εκκαινωθεί ένα μέρος του χωριού, για τα σπίτια δηλαδή που βρίσκονται δίπλα στο ποτάμι και κινδυνεύουν, για να μην έχουμε κανένα πρόοπτο. Και φεύγουμε από εδώ να πάμε και στα δίκαια τώρα. Η ενημέρωση που έχετε, κύριε Νικολάου, με τους Βούλγαρους και τους υπηρεσιακούς παράγοντες της περιοχής, ποια είναι αυτή τη στιγμή, σε ποιο επίπεδο βρίσκεται? Είναι ότι τα πράγματα, νομίζω, ακούσαμε και τον κύριο Βουλιό, ήταν στην ενημέρωση, τον άκουσε να αναφέρεται στην σύσκεψη και να στοιχεία το βλέπαν. Πράγματι τα νερά είναι πολλά τα οποία έρχονται, τα νερά είναι πολλά. Οφείλουμε να προληπτικά να εκκαινωθούν το
κάποια σπίτια που βρίσκονται κοντά στο ποτάμι. Για έχετε δώσει εντολή για εκένωση οικισμών, ναι, λοιπόν. Ήδη, ναι, όχι οικισμών ολόκληρων, δηλαδή είναι κάποιων σπιτιών. Που μερική, ας πούμε, εκένωση στο χωριά των δικαίων, αυτό που βρίσκεται δίπλα στο, στη συνδρομική γραμμή, ναι, στο Ορμένιο, στα Μαράσια και στην Βίσα, που είναι κάτω στο ποτάμι. Μάλιστα. Ήδη υπάρχουν εκεί τα λεωφορεία, είναι ο στρατός, είναι η λογιστική μας, είναι τα πάντα, είναι σε ετοιμότητα να μην κινδυνεύσει. Αυτό που μας νοιάζει αυτή τη στιγμή είναι να μην κινδυνεύσει ούτε πού μία. Πού τους πάτε αυτούς τους ανθρώπους, κυρία Νικολάου, που σήμερα το βράδυ προφανώς και δεν θα κοιμηθούν στα σπίτια τους. Και τα νερά είναι πολλά που έρχονται από τη Βουλγαρία. Ναι. Οι άνθρωποι που φεύγουν από τα σπίτια τους αυτή την ώρα, πού θα πάνε. Φεύγουν, με ακούτε. Ναι, σας ακούω. Ελπίζω να ακούτε κι εσείς. Ναι. Λέω, οι άνθρωποι που φεύγουν από τα σπίτια τους σήμερα, πού θα διανυκτερεύσουν, τι πρόβλεψη θα διανυκτερεύσουν, η δική μας πρόταση είναι σε ξενοδοχεία της περιοχής που υπάρχουν και μπορούν φυσικά να επιλέξουν σε συγγενικά σπίτια αν θέλουν, αλλά καλύπτονται τα έξοδά τους σε ξενοδοχεία της περιοχής. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Ήδη έχουν ενημερωθεί τα ξενοδοχεία, η φορεία είναι εδώ. Και να υπάρχει μια δυσκολία από την πλευρά τους και το καταλαβαίνουμε όλοι για να αφήσουν τα σπίτια τους, αλλά πρέπει όμως να το επιβάλλουμε. Κύριε Νικολάου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, πάμε σε ένα διάλειμμα διαφημιστικό και επιστρέφουμε αμέσως μετά με τη δεύτερη ενότητα του δελτίου μας με περισσότερες ειδήσεις για τα δεδομένα σε ό,τι αφορά την κρισιμότητα της κατάστασης στην παρέβρια και παράρδια περιοχή.